Αρκετά είναι τα αγροτεμάχια και τα οικόπεδα που ακόμη δεν έχουν καθαριστεί παρά τις προθεσμίες που εκπνέουν, με τους ανθρώπους που αναλαμβάνουν καθαρισμούς να δηλώνουν ότι είναι αδύνατο να προλάβουν καθώς οι απαιτήσεις είναι μεγάλες. Ακαθάριστα ακόμη θα υπάρχουν και θα υπάρχουν και θα υπάρχουν, διότι είναι τόσα πολλά που δεν προλαβαίνουμε να τα καθαρίσουμε. Είναι και ορισμένοι που δεν τα καθαρίζουν ποτέ. Είναι ορισμένοι νοικοκύρδες που τα καθαρίζουν κάθε χρόνο. Δηλαδή είναι, τα πράγματα είναι... Αυτή η δουλειά έχει και δυσκολίες, έτσι. Έχει και δυσκολίες, γιατί αν μπεις μέσα σε ένα χωράφι που έχει μέσα, έχουμε ανταμώσει, βρίσκουμε σίδερα, βρίσκουμε σίτες, βρίσκουμε, δεν ξέρεις τι θα βρεις. Σε ένα χωράφι που είναι γεμάτο βάτα, παράδειγμα, μπαίνεις μέσα, μπορεί να έχει ξύλα, και πάντα με τον κίνδυνο να διαλύσεις και το μηχάνημά σου. Το κόστος για τον καθαρισμό κυμαίνεται από 20 έως 30 ευρώ το στρέμμα, ανάλογα με την περίπτωση και τη δυσκολία. Τα ποσά διαφέρουν ανάλογα, δηλαδή, το κτήμα. Αν πας σε ένα κτήμα και είναι ακαθάριστο 10 χρόνια, θα το πάρεις 25 και 30 ευρώ το στρέμμα. Κάθε μέρα, δηλαδή, ανταμώνουμε κτήματα, άλλο είναι καθαρισμένο κάθε χρόνο, άλλα είναι ακαθάριστα 10 χρόνια. Άλλο έχει ένα μέτρο χόρτα και το άλλο μπαίνεις μέσα με το τακτέρ και δεν βλέπεις που πηγαίνεις. Λοιπόν, από εκεί και πέρα διαφέρουν τιμές. Εδώ στην περιοχή μας έχουμε τώρα 20 χρόνια, παίρνουμε 20-25 ευρώ. Σε άλλες περιοχές της Ελλάδας μπορεί να παίρνουν πιο ακριβά ή να παίρνουν πιο φτηνά. Αυτά έχω να πω. Υπάρχουν αγροτεμάχια που είναι ακαθάριστα ακόμη. Σημαντικό είναι να μην τρέχουμε την τελευταία στιγμή υπό το φόβο κάποιου προστίμου, αλλά να τηρούμε όσα λέει η πολιτεία, να προστατέψουμε τις περιουσίες μας και συγχρόνως να συμβάλλουμε κι εμείς στην αντιμετώπιση των πυρκαγιών.